Λοιπόν, συνεχίζοντας την περιγραφή της διαχείρισης διακοπών στον μικροελεγκτή Tiny2313 και προσπαθώντας να γενικεύσουμε λίγο το πώς μπορεί να συναντήσετε άλλου τύπου διαχείριση που δεν βασίζεται μόνο σε interrupt vector tables, όπως ονομάζονται αυτά εδώ, δηλαδή πίνακες διαχείρισης διακοπών, μπορούμε να σκεφτούμε δύο ακραίες περιπτώσεις που συναντάμε σε άλλους επεξεργαστές, τους οποίους θα σας αναφέρω και με τα ονόματά τους. Μια παλιά λύση που θα μπορούσε να είναι και ακόμα και τώρα η πιο γρήγορη όσον αφορά τη διαχείριση των διακοπών, έχει να κάνει με την χρήση ολοκληρωμένων κυκλωμάτων που ονομάζονται ελεγκτές διακοπών, interrupt controllers, και οι οποίοι, για παράδειγμα όπως ο 8259, ένας παλιός interrupt controller της Intel, και ο οποίος τη μοναδική γραμμή παλιών επεξεργαστών της Intel που δεχόταν διακοπές από εξωτερικές αιτίες, στη μοναδική λοιπόν αυτή γραμμή, μπορούσε να πολυπλέξει μέχρι 8 άλλες εξωτερικές γραμμές. Με άλλα λόγια, είχαμε την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, η οποία είχε μόνο μία γραμμή. Στην περίπτωση λοιπόν της αρχιτεκτονικής Intel, όπου ο επεξεργαστής είχε μία βασική γραμμή από την οποία εξωτερικές πηγές μπορούσαν να διακόψουν το σύστημα και την κανονική ροή εκτέλεσης του προγράμματος σε αυτή την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, για να συνδεθούν περισσότερα του ενός περιφερειακά κυκλώματα που το καθένα θα μπορούσε να προκαλέσει για δικούς τους λόγους διακοπή, χρησιμοποιούνταν ένας interrupt controller όπως ο 8259, αν θυμάμαι καλά τον τύπο του, δεν έχει όμως και τόση σημασία ο τύπος του, ο οποίος είχε 8 εισόδους, άρα μέχρι 8 διαφορετικά περιφερειακά κυκλώματα θα μπορούσαν να στείλουν έτοιμα διακοπής στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Το ζήτημα είναι η κεντρική μονάδα επεξεργασίας πώς θα γνώριζε πού βρίσκεται η ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπής για κάθε μία από τις 8 διαφορετικές εισόδους που είχε αυτός ο ελεγκτής διακοπών. Αυτό λοιπόν που γίνονταν είναι ότι ο ελεγκτής διακοπών, interrupt controller, προγραμματίζονταν με τη διεύθυνση αρχής κάθε μίας από τις διαφορετικές ρουτίνες εξυπηρέτησης διακοπών που υποστήριζε. Και όταν προκαλούσε interrupt, μέσω του διάβλου δεδομένων, databus, έστελνε την διεύθυνση της κατάλληλης interrupt service ρουτίνας. Αυτή η διεύθυνση ήταν τότε 2 byte, γιατί μιλάμε για 16 bits επεξεργαστές. Και οι διευθύνσεις ήταν 16 έως 20 bit μόνο. Αυτή η διεύθυνση των 2-3 bytes πόσα χρειάζονταν για να καθοριστεί το πού αρχίζει στη μνήμη η ISR, η ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπής, αποστέλλονταν από τον ελεγκτή διακοπών με βάση την αρχικοποίηση που του είχαμε κάνει, όταν προκαλούνταν interrupt. Αυτό όμως σημαίνει ότι χρειαζόταν ένας πολύ ακριβής χρονισμός στο πότε θα σταλούν αυτά τα byte της ρουτίνας εξυπηρέτησης διακοπής, αυτά τα byte να σχηματίσουν μέσα στον επεξεργαστή μία ρουτίνα άλματος, μία μάλλον εντολή άλματος, που θα έπαιρνε αυτή τη διεύθυνση και θα πήγαινε τον έλεγχο σε αυτή τη διεύθυνση. Όμως αυτός ήταν ο πιο γρήγορος τρόπος διαχείρισης διακοπών. Γιατί αυτός είναι πιο γρήγορος τρόπος διαχείρισης διακοπών? Γιατί υπάρχει το άλλο άκρο που είναι ο πιο αργός τρόπος διαχείρισης διακοπών που χρησιμοποιείται για παράδειγμα στους μικροελεγκτές Microchip PIC. Και τι λέει αυτός ο τρόπος διαχείρισης διακοπών? Ότι για όλες τις δυνατές διακοπές που μπορούν να συμβούν στο σύστημα υπάρχει μόνο μία interrupt service ρουτίνα. Μας δημιουργεί καθυστέρηση αυτό? Ναι.
Γιατί εγώ όταν προκληθεί διακοπή από τις 4, 5, 10 πηγές που έχω επιτρέψει να προκαλούν διακοπές, πρέπει μέσα σε αυτή την interrupt service ρουτίνα να γίνει έλεγχος ποια από όλες αυτές τις πηγές προκάλεσε τη διακοπή και κατάλληλα να δρομολογήσω τον κώδικα που πρέπει να την εξυπηρετήσει. Άρα, ο έλεγχος που χρειάζεται αυτή εδώ η λύση που είναι το άλλο άκρο, η πιο αργή αλλά η πιο εύκολα υλοποιήσιμη, έχει μία καθυστέρηση απροσδιόριστη. Ωραία, αν ο πρώτο έλεγχος που κάνω δείξει ότι η πρώτη διακοπή είναι αυτή που προκλήθηκε, η πρώτη αιτία που προκάλεσε διακοπή, ξέρω ποια είναι και δεν έχω χάσει πολύ χρόνο. Αν όμως είναι μετά το 10ο έλεγχο που θα κάνω, δεν μπορώ με ακρίβεια, με άλλα λόγια σε αυτά τα συστήματα, να προβλέψω πόσος χρόνος θα μεσολαβήσει μέχρι να καταλάβω ποιος ακριβώς προκάλεσε τη διακοπή. Και πρέπει να γνωρίζετε ότι τα interrupts είναι το α και το ω σε συστήματα πραγματικού χρόνου. Σε συστήματα πραγματικού χρόνου, όπως είναι τα περισσότερα embedded συστήματα, τα περισσότερα ενσωματωμένα συστήματα, θέλουμε εγγυημένο χρόνο απόκρισης σε μία διακοπή. Όχι όπως μια γενική πλατφόρμα όπως είναι το PC, που αν είναι απασχολημένο, για παράδειγμα, με ένα βαρύ πρόγραμμα εξομοίωσης, μπορεί να κουνήσει το ποντίκι και μετά από 2-3 λεπτά να ανταποκριθεί ο κέρσορας και να μετακινηθεί. Μπορεί να υπάρχουν απαιτήσεις μέσα σε 20 μιλισεκόντ, για παράδειγμα, λέω ένα τυχαίο νούμερο, να εξυπηρετηθεί μια εξωτερική αιτία. Άρα, αυτή η μέθοδος που έχουμε μία interrupt service ρουτίνα μόνο, είναι η πιο αργή, η πιο απροσδιόριστη, δεν σου δίνει εγγυημένο χρόνο απόκρισης, αλλά και η πιο εύκολα υλοποιήσιμη. Η άλλη μέθοδος που ανέφερα της Intel, όπου η διεύθυνση της ρουτίνας εξυπηρέτησης δίνεται εξωτερικά από το κύκλωμα που προκαλεί το interrupt, είναι ο πιο γρήγορος, γιατί δεν χρειάζεται να ψάξεις, άλλη αιτία διακοπής θα σου δώσει άλλη διεύθυνση. Δεν χρειάζεται να ελέγξεις τίποτα λοιπόν, αλλά είναι ο πιο δύσκολα υλοποιήσιμος. Και γι' αυτό, επειδή αυτά τα ολοκληρωμένα κυκλώματα, οι interrupt controllers, οι συγκεκριμένοι, δεν μπορούσαν εύκολα να συνεργαστούν όταν άλλαζε κάποιο μοντέλο, δεν είναι ο πιο συχνά χρησιμοποιούμενος πλέον. Και στη μέση περίπτωση έχουμε τους interrupt vectors που ήταν οι πρώτοι που εξετάσαμε στο παράδειγμα του Tiny 2313. Και γιατί λέω ότι είναι στη μέση? Γιατί ναι μεν έχουμε διαφορετικές θέσεις που με στέλνουν σε διαφορετικές ρουτίνες εξυπηρέτησης διακοπών ανάλογα με το ποιος προκαλεί το interrupt, αλλά και πάλι, για παράδειγμα, ένα περιφερειακό κύκλωμα μπορεί να έχει το ίδιο πολλές αιτίες διακοπών και όμως η θέση του πίνακα να είναι μία. Άρα να χρειάζεται και σε μία ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπής να κάνει πάλι κάποιον έλεγχο, αλλά πάντως όχι επί παντός επιστητού για όλα τα interrupts, αλλά για ένα πιο περιορισμένο πλήθος διακοπών. Γι' αυτό το θεωρούμε ως μία μέση λύση, που όμως παρόλα αυτά είναι αυτή που έχει κυριαρχήσει πλέον. Και συνήθως interrupt vector tables σαν αυτό εδώ θα δείτε μπροστά σας όταν πάμε να δουλέψουμε με διαχείριση διακοπών σε ένα σύστημα. Μίλησα προηγουμένως και ανέφερα συχνά τις λέξεις εάν μία διακοπή έχει επιτραπεί ή όχι. Και επίσης είπα ότι όταν, όπως το παράδειγμα του PIC, όταν έχω μία ρουτίνα, πρέπει να εξετάσω τελικά ποια από όλες τις πηγές που έχω επιτρέψει είναι αυτή που προκάλεσε το interrupt. Αυτό γίνεται χρησιμοποιώντας για κάθε πιθανή πηγή πρόκλησης διακοπής δύο τύπους bit. Το ένα bit είναι το interrupt flag, όπως το λέμε, που δείχνει αν συνέβη διακοπή ή όχι από τη συγκεκριμένη αιτία, και το άλλο bit που συνδέεται με μία διακοπή λέγεται interrupt enable bit, δηλαδή ψηφίο επίτρεψης διακοπής. Θα δείτε από αυτούς τους καταχωρητές που πολύ συνοπτικά θα αναφερθώ μεμονωμένα σε μερικά πεδία τους και όλοι εκ των οποίων σχετίζονται με τη διαχείριση των διακοπών, ότι σε ζευγάρια καταχωρητών εμφανίζονται περίπου ίδια ονόματα. Για δείτε για παράδειγμα αυτό εδώ. Ξεκινάω από τον πρώτο καταχωρητή.
Τα int 0 και int 1 είναι εξωτερικοί ακροδέκτες, το ποιο ακριβώς είναι, αν γυρίσω σε μία προγενέστερη διαφάνεια, θα βρείτε αυτά τα ονόματα στους ακροδέκτες. int 1 και int 0. Από πάνω ακριβώς. Δεν εννοώ αυτά εδώ PC int 0, int 1 και αυτά με διακοπές σχετίζονται, αλλά ας εστιάσουμε σε αυτά τα δύο. Εάν διαλέξω τον ακροδέκτη 6 και τον ακροδέκτη 7 να εκτελούν όχι λειτουργία γενικής χρήσης ακροδέκτη, που θα τον κάνω είτε θέλω είσοδο, είτε έξοδο, είτε οτιδήποτε άλλο, αλλά ειδικά για να δέχονται interrupt requests, αιτήματα διακοπών. Και άρα να λειτουργούν με την πολυπλεγμένη λειτουργία int 0 ή int 1. Αυτό σημαίνει ότι γίνονται είσοδοι και αν κάποιο εξωτερικό κύκλωμα προκαλέσει μια αλλαγή σε αυτούς τους ακροδέκτες, αναγκάζει το σύστημα, εφόσον έχω επιτρέψει τις αντίστοιχες διακοπές, να διακόψει την κανονική ροή εκτέλεσης του προγράμματος και να πάει να κάνει κάποια συγκεκριμένη λειτουργία που αντιστοιχεί στη διαχείριση αυτής της διακοπής. Για να επιτρέψω λοιπόν διακοπές, πρώτα απ' όλα θυμηθείτε ότι την προηγούμενη ώρα μιλήσαμε για το Global Interrupt Enable που βρίσκεται στον καταχωρητή κατάστασης. Πρώτα απ' όλα πρέπει να είναι ένα αυτό το bit. Μία προϋπόθεση. Δεύτερη είναι, από αυτούς τους καταχωρητές που σας έδειχνα προηγουμένως, να έχω κάνει το συγκεκριμένο Interrupt Enable bit που αντιστοιχεί σε αυτή τη διακοπή. Και αυτό είναι σε αυτόν τον καταχωρητή. Το int 1 αν πρόκειται για τη συγκεκριμένη ή το int 0 αν πρόκειται για το άλλο ακροδέκτη από τους δύο που σας έδειξα νωρίτερα. Αυτά είναι λοιπόν Interrupt Enable bits, ψηφία επίτρεψης διακοπών. Πότε θα τα κάνω κατά την αρχικοποίηση του συστήματος. Εκτελείται το κυρίως πρόγραμμά μου που μπορεί να κάνει οποιασδήποτε άλλες άσχετες δουλειές. Και κάποια στιγμή ο ακροδέκτης, για παράδειγμα, int 1, αλλάζει κατάσταση και προκαλεί διακοπή στο σύστημα. Εγώ, μέσα από την Interrupt Service Routine, που θα διαχειριστώ τη διακοπή, εάν υπάρχουν και άλλες αιτίες που μπορεί να προκάλεσαν interrupts, μπορώ να τα διακρίνω ποιος τελικά είναι αυτός που με διέκοψε, κοιτώντας το αντίστοιχο bit από τον άλλο καταχωρητή από κάτω, που βλέπετε ότι στο όνομά του έχει και ένα F. Το F σημαίνει flag, σημαίνει ένδειξη. Αν βρω το int 1, σημαίνει ότι πράγματι χτύπησε διακοπή αυτός ο ακροδέκτης, ο int 1. Θα μπορούσα, παρότι εδώ έχω τη δυνατότητα να γράψω διαφορετικές interrupt service routines για κάθε αιτία διακοπής, να κάνω κάτι που δεν είναι καλή σχεδιαστική τακτική, όπως αυτήν εδώ την λύση που ακολουθεί η Microchip PIC. Δηλαδή να έχω μόνο μία ρουτίνα και όλα τα relative jump να είχαν ως όρισμα το όνομα της μίας και μοναδικής interrupt service ρουτίνας. Και εγώ μέσα σε αυτή τη μία και μοναδική interrupt service ρουτίνα να ξεκίναγα εντολές τύπου if then else, όπως θα λέγαμε σε μία γλώσσα υψηλού επίπεδου, οι οποίες ελέγχουν ποια flag bits είναι ενεργοποιημένα για να καταλάβει ποια interrupts έχουν χτυπήσει, ποια interrupts έχουν προκληθεί. Τότε θα εξετάζαμε μόνο τα bit fields τα οποία έχουν κατάληξη F. Για παράδειγμα, στους χρονομετρητές θα αναφερθώ στον χρονομετρητή timer 0, ο TAF 0. Για να επιτρέπω interrupt εξαιτίας του timer, μάλλον ο timer 0 είναι timer output interrupt enable 1. Και υπάρχει αντίστοιχο bit, timer output, interrupt enable 0. Γιατί όπως θα δούμε στη συνέχεια του μαθήματος, με τους χρονομετρητές με τους οποίους θα ασχοληθούμε, υπάρχουν δύο χρονομετρητές στο σύστημα. Ένας 8-bitος που λέγεται timer 0 και ένας 16-bitος που λέγεται timer 1. Κάποιες λοιπόν αιτίες διακοπών σχετίζονται με τον timer 1, κάποιες αιτίες διακοπών σχετίζονται με τον timer 0.
Αν θέλω να επιτρέπεται, για παράδειγμα, πρόκληση διακοπής από τον timer 1, όταν αυτός φτάσει στη μέγιστη τιμή του και υπερχειλήσει και ξαναρχίσει να μετράει από το 0, πρέπει να κάνω το bit επίτρεψης αυτής της διακοπής, που είναι το timer overflow interrupt enable 1, και όταν προκληθεί διακοπή, αν θέλω να ελέγξω αν πράγματι αυτή είναι η αιτία που μου προκάλεσε τη διακοπή, να τσεκάρω αυτό το bit, το timer overflow 1. Αν το βρω 1, ναι, αυτή η αιτία που είχα επιτρέψει είναι εκείνη που προκάλεσε τη διακοπή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχω συνδυασμούς που πρέπει να κάνω στο ποιες αιτίες θα επιτρέψω καταρχάς κατά την αρχικοποίηση να προκαλούν interrupt και να με διακόπτουν, και μία μέθοδο να ελέγχω μέσα στις interrupt service routines και να επιβεβαιώνω ποια ακριβώς είναι η αιτία η οποία μου προκάλεσε τη διακοπή. Την επίτρεψη την κάνω με τα interrupt enable. Εδώ βλέπετε υπάρχει και τα γράμματα τα κατάλληλα που οδηγούν τη σκέψη μου να συμπεραίνω, ακόμα και αν δεν θυμάμαι ή δεν έχω μπροστά μου τα φύλλα δεδομένων ή το εγχειρίδιο χρήσης, για να βεβαιωθώ ότι πράγματι αυτή τη δουλειά κάνουν. Θα πρέπει να εξασκηθώ όπου βλέπω τα γράμματα ΙΕ να πηγαίνει το μυαλό μου ότι πρόκειται για bit fields που προκαλούν interrupt enable, που επιτρέπουν διακοπές δηλαδή, με άλλα λόγια. Όπου βρω F, θα συμπεραίνω ότι αναφέρονται κυρίως σε σημαίες, σε δείκτες δηλαδή, που μου δίνουν να καταλάβω αν πράγματι μια συγκεκριμένη αιτία είναι εκείνη που προκάλεσε το interrupt ή όχι. Θα δούμε σχετικά με διακοπές και άλλα ζητήματα αργότερα κατά την εξέλιξη του μαθήματος. Γι' αυτό το λόγο δεν έχει νόημα να σας περιγράψω όλα αυτά εδώ τα πεδία με τι σχετίζονται. Εξάλλου, για τους χρονομετρητές, τους οποίους θα αναφερθώ αμέσως τώρα, θα μιλήσουμε και θα αναφερθούμε στις πιθανές αιτίες που μπορεί ένας χρονομετρητής να προκαλέσει interrupt. Οπότε, για τους χρονομετρητές θα γυρίσουμε ξανά σε αυτούς τους δύο τελευταίους καταχωρητές που σχετίζονται με interrupts που προκαλούν αυτοί οι χρονομετρητές. Υπάρχει μια εμβόλυμη διαφάνεια που αναφέρεται λίγο και στην κατάσταση sleep που μπορεί να βρεθεί αυτός ο μικροελεγκτής, και όπως μπορεί να συμπεραίνεται από τη λέξη αυτή, το να στείλουμε έναν μικροελεγκτή για ύπνο σημαίνει ουσιαστικά να τον απενεργοποιήσουμε, γιατί για κάποιο διάστημα δεν θέλουμε να επιτελέσει κάποια χρήσιμη λειτουργία και προσπαθούμε να μειώσουμε την κατανάλωση ρεύματος. Άρα το sleep μπορεί να είναι κάποιο τύπου hibernate, όπως θα λέγατε στον υπολογιστή σας, κάποιο τύπου αδρανοποίηση. Τι σημαίνει με γενικές λέξεις, παιδιά, αδρανοποίηση ενός μικροελεγκτή ή ενός συστήματος γενικότερα? Σημαίνει ότι θα σβήσει, θα σταματήσει η τροφοδοσία των περισσότερων κυκλωμάτων του επεξεργαστή για να μην καταναλώνεται ρεύμα, εκτός όμως από τα κυκλώματα εκείνα μέσω των οποίων θέλουμε προφανώς κάποια στιγμή να τον ξαναενεργοποιήσουμε και να τον ξυπνήσουμε. Ποια μπορεί να είναι αυτά τα κυκλώματα? Συνηθισμένες μέθοδοι να ξυπνάμε έναν χρονομετρητή μετά από κάποιο διάστημα είναι, αν γνωρίζουμε ακριβώς το διάστημα αυτό, οι χρονομετρητές, άρα μπορούμε να βάλουμε να δουλεύει μόνο ο χρονομετρητής και να σβήσουμε τα υπόλοιπα κυκλώματα της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας, και όταν ο χρονομετρητής, για παράδειγμα, υπερχειλήσει, τότε το interrupt που προκαλεί να ξυπνήσει πάλι όλα τα κυκλώματα, να προγραμματίσουμε κάποιες διεργασίες και να ξαναδρανοποιήσουμε πάλι τον επεξεργαστή για κάποιο χρόνο. Άρα οι χρονομετρητές είναι πιθανά περιφερειακά κυκλώματα που ενώ ρίχνουμε για ύπνο, αδρανοποιούμε όλα τα υπόλοιπα, αυτούς τους αφήνουμε ανοιχτούς να συνεχίσουν να μετράνε κάποια χρονικά διαστήματα. Πού συμβαίνουν αυτά? Πού μπορεί να βρείτε τέτοιου τύπου στρατηγική? Στα ασύρματα δίκτυα, για παράδειγμα, ή στα κινητά σας τηλέφωνα, όπου το τηλέφωνο για μεγάλο χρονικό διάστημα, σχετικά μεγάλο χρονικό διάστημα, είναι ανενεργό, αλλά περιοδικά ξυπνάει και λαμβάνει τα λεγόμενα beacons, τους φάρους, από τις κυψελίδες της κινητής τηλεφωνίας.
ώστε ανα πάσα στιγμή όταν ενεργοποιήσετε το τηλέφωνό σας να έχει ένδειξη πόσο καλό σήμα μπορεί να πετύχετε στη δεδομένη θέση που βρίσκεστε. Κάπως έτσι μπορεί να φανταστείτε και τη χρήση των χρονομετρητών στην κατάσταση αδρανοποίησης των συστημάτων όπως το Tiny 2313 που μελετάμε. Άλλη αιτία είναι κάποιο εξωτερικό interrupt. Να έχουμε αδρανοποιήσει όλα τα κυκλώματα τα υπόλοιπα, εκτός από κάποιο κύκλωμα που ελέγχει, για παράδειγμα, ένα συγκεκριμένο ακροδέκτη, τον int0 ή τον int1 που είδαμε νωρίτερα, που είναι ακροδέκτες πρόκλησης διακοπών. Και να πούμε στο σύστημα ότι όταν αλλάξει κατάσταση ένα τέτοιος ακροδέκτης, τότε κάνε wake up το σύστημα, ξύπνησέ το, βγάλ' το από την κατάσταση αδρανοποίησης, χειρίσου την κατάσταση που έχει προκύψει και μετά μπορεί να ξανααδρανοποιηθείς πάλι μέχρι κάποια εξωτερική αιτία να σε ξυπνήσει. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν, αναφέρονται για το συγκεκριμένο μικροελεγκτή διάφοροι τρόποι και διάφορα επίπεδα αδρανοποίησης. Δεν έχει νόημα να τα εξετάσουμε ένα-ένα, απλά από τη διαφάνεια αυτή μπορεί να δείτε τους ακριβείς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να πετύχουμε χαμηλότερη κατανάλωση σε ένα τέτοιο σύστημα, ανάλογα και με την εφαρμογή μας βέβαια. Το επόμενο αντικείμενο, το οποίο θα ασχοληθούμε μέχρι το τέλος του μαθήματος και πιθανόν και στο επόμενο μάθημα, είναι οι χρονομετρητές. Timer, παύλα, counters, στα αγγλικά η επίσημη ορολογία. Θα ήθελα στον πίνακα να περιγράψουμε πρώτα απ' όλα κάποια βασικά σημεία για το τι σημαίνει χρονομετρητής και να το συνδέσουμε με κάποιες έννοιες που έχετε διδαχτεί με άλλα μαθήματα, όπως είναι οι ψηφιακοί μετρητές, που φτιάχνονται από flip-flop, για τους οποίους μπορεί να έχετε μιλήσει στα ψηφιακά συστήματα. Θα μετακινηθώ λοιπόν εδώ στο σημείο αυτό του πίνακα για να σας θυμίσω ότι αν θεωρήσω έναν μέτρητη ως ένα μαύρο κουτί που απλά έχει μία είσοδο ρολογιού και μη εξόδους, output 0, output 1 μέχρι output νη πλην 1, τότε ο ψηφιακός μετρητής, για να σας πω και μία έτσι ανακεφαλαιωτικά λίγο πώς αυτό μπορεί να υλοποιηθεί με νη flip-flops, τα οποία κατάλληλα συνδεδεμένα και χωρίς πολλά περιττά άλλα έξτρα εξαρτήματα, μπορεί να σας φτιάξουν για παράδειγμα ένα μετρητή ρηπής ή ένα σύγχρονο μετρητή ή κάποια άλλα τέτοια συστήματα για τα οποία πιθανόν να έχετε διδαχθεί στο μάθημα των ψηφιακών συστημάτων ή και της αρχιτεκτονικής. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο η υλοποίηση αυτή τη στιγμή αυτού του συστήματος, απλά η λειτουργία του. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι όλοι οι χρονομετρητές, αρχικά όλες οι έξοδοι του μετρητή βρίσκονταν αρχικά στην τιμή 0. Όταν έρθει ο πρώτος παλμός πάνω στην είσοδο clock, η τιμή της εξόδου του μετρητή αλλάζει ως εξής. Όταν έρθει ο δεύτερος παλμός, η έξοδος του μετρητή αλλάζει και γίνεται αυτή που βλέπετε εδώ. Την τρίτη, τον τρίτο παλμό. Τι παρατηρούμε? Εάν πάρετε αυτά τα ψηφία και τα δείτε οριζόντια, αυτός ο αριθμός είναι το 0. Αυτός ο αριθμός είναι το 1. Αυτός είναι το 2. Αυτός το 3. Αυτή τη στιγμή που έχω την ένδειξη 3, πόσοι παλμοί έχουν φτάσει ήδη από την είσοδο clock? 3. Την χρονική στιγμή που θα έχουν φτάσει 50 παλμοί στην είσοδο clock, η έξοδος του μετρητή θα είναι τέτοια ώστε στο διαδικό σύστημα να αναπαριστά τον αριθμό 50.
φτάνω στο σημείο που έχουν έρθει τόσοι παλμοί, ώστε η έξοδος του μετρητή να είναι όλα ένα και άρα είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να αναπαραστήσει ένας τέτοιος μετρητής. Τότε, στον επόμενο παλμό θα συμβεί υπερχείληση, overflow, και θα μηδενιστεί πάλι, θα μηδενιστούν όλες οι έξοδοι του μετρητή. Αυτό λέγεται υπερχείληση και ο μετρητής δεν σημαίνει ότι σταματάει να μετράει, απλά αρχίζει, αφού μηδενιστούν όλες οι έξοδοι, να μετράει πάλι από την αρχή. Αυτό που σας περιέγραψα μόλις τώρα είναι ένας up counter. Ένας μετρητής προς τα πάνω. Με κατάλληλη συνδεσμολογία των flip-flop στο εσωτερικό του μετρητή, μπορούμε να φτιάξουμε down counters. Να μετράμε προς τα κάτω. Σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσατε να δείτε ένα σενάριο όπου θα ξεκινούσαμε με όλα ένα και οι τιμές που θα έπαιρνε διαδοχικά η έξοδος κάθε φορά που ερχόταν ένας παλμός στην είσοδο ρολογιού του μετρητή, θα μείωνε κατά ένα την αναπαριστώμενη τιμή στην έξοδο. Down counter λοιπόν. Και μάλιστα είδατε ότι σε κάθε παλμό αλλάζει η έξοδος του μετρητή. Για ποιες εφαρμογές μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι μετρητές? Πρώτα απ' όλα, εάν η περίοδος που έρχονται οι παλμοί είναι σταθερή, προφανώς καταλαβαίνετε ότι αν κάποια στιγμή κοιτάξω το μετρητή, την έξοδό του και είναι 50, την άλλη στιγμή ξανακοιτάξω την έξοδό του και είναι 70 και γνωρίζω ότι η περίοδος του ρολογιού στην είσοδο είναι 1 μιλισεκόντ, κατευθείαν μπορώ να βγάλω συμπέρασμα ότι από την πρώτη φορά που κοίταξα την έξοδο μέχρι τη δεύτερη έχουν μεσολαβήσει 20 μιλισεκόντ, 70 πλην 50. Άρα, εάν η είσοδος του μετρητή είναι ένα ρολόι σταθερής περίοδου και συχνότητας, μπορώ να το χρησιμοποιήσω για να μετρήσω χρόνο. Δεν είναι όμως πάντα αυτός ο στόχος. Μπορεί ο ένας παλμός να έρθει σήμερα, οι άλλοι 2 παλμοί να έρθουν αύριο το πρωί και οι άλλοι 50 μετά από 1 μήνα. Σε αυτή την περίπτωση καταλαβαίνετε ότι κοιτώντας την έξοδο του μετρητή, δεν μπορώ να συμπεράνω χρόνο, εφόσον η είσοδος δεν είναι ρολόι σταθερής συχνότητας και περίοδου, αλλά ως μετρητής γεγονότων. Και μάλιστα, τα ονόματα στην αγγλική ορολογία των χρονομετρητών, που είναι timer, παύλα, counter, δείχνει και αυτές τις 2 καταστάσεις λειτουργίας τις οποίες μπορεί να βρεθεί ο χρονομετρητής. Δηλαδή, αν τον χρησιμοποιώ με ρολόι σταθερής περίοδου και συχνότητας, τον λέω timer. Αν χρησιμοποιώ την είσοδο clock που έχω γράψει εκεί, για να συνδέσω για παράδειγμα έναν αισθητήρα που είναι απροσδιόριστο πότε θα μου δώσει παλμούς, τότε αυτό που μετράω στην πραγματικότητα είναι γεγονότα. Οι παλμοί αντιπροσωπεύουν κάποιο γεγονός. Και αυτή την κατάσταση λειτουργίας τη λέω κατάσταση λειτουργίας μετρητή, όχι χρονιστή. Όχι timer. Timer χρονιστής θα αναφερόμαστε από εδώ και πέρα, counter μετρητής. Τι άλλο μπορούμε να συναντήσουμε σε μια τέτοια λειτουργία? Πρώτα απ' όλα, το overflow, το πότε θα συμβεί, εξαρτάται από 2 βασικούς παράγοντες. Πρώτον, από την ανάλυση της εξόδου, δηλαδή από την τιμή του νη, πόσες εξόδους έχω, άρα για να από εκεί θα καθοριστεί, το μέχρι ποια είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να φτάσει η μέτρηση. Και δεύτερον, από την περίοδο των παλμών του ρολογιού. Εάν σας ρώταγα πόσος είναι ο μέγιστος χρόνος που μπορεί να μετρήσει ένας νη bit μετρητής, εάν το ρολόι εισόδου είναι ταφ κεφαλαίο, χωρίς να υπερχειλήσει. Η απάντηση που έπρεπε να μου δώσετε είναι ότι το πλήθος των διαφορετικών αριθμών που μπορεί να μετρηθούν είναι 2 εις την νη. Κάθε μέτρηση διαρκεί χρόνο ταφ.
Επομένως, από τη στιγμή που θα είναι 0 η είσοδος μέχρι τη στιγμή που θα πάρει τη μέγιστη τιμή της, και αυτό είναι το μέγιστο διάστημα που μπορώ να μετρήσω χωρίς υπερχείληση, είναι 2 ιστινοί αλλαγές που η κάθε μία διαρκεί χρόνο τάφ. Επομένως, θα μου απαντούσατε υπολογίζοντας αυτήν εδώ τη σχέση. Να το δούμε με ένα αριθμητικό παράδειγμα. Εάν υποθέσουμε ότι το νι είναι 8 bit και το τάφ ότι είναι 1 μιλισεκόντ, τότε ο μέγιστος χρόνος που μπορεί να μετρηθεί από αυτόν τον χρονομετρητή χωρίς να γίνει υπερχείληση είναι 256, 2 στην 8η επί 1 μιλισεκόντ ίσον 256 μιλισεκόντ. Μπορούμε να σκεφτούμε πάρα πολλά προβλήματα σχετικά με το πώς θα διαχειριζόμαστε εξόδους ενός τέτοιου μετρητή. Μπορεί να σας πω για παράδειγμα ότι έχω έναν down counter που θέλω να μου προκαλέσει interrupt, γιατί ξέχασα να σας πω ότι η υπερχείληση στους μετρητές είναι η συνηθισμένη αιτία που προγραμματίζουμε να μας χτυπήσει interrupt, να μας προκαλέσει interrupt. Βάζουμε μία αρχική τιμή στον χρονομετρητή. Εδώ δεν φαίνεται πως μπορεί να μπει αρχική τιμή στον χρονομετρητή, αλλά θεωρήστε ότι μπορεί να είχα μία είσοδο αρχικοποίησης και μία είσοδο load, που όταν ενεργοποιούσα το load, όποια τιμή υπήρχε από αυτό το bus, από αυτό το διάβλο, φορτώνονταν σαν αρχική τιμή στην έξοδο του μετρητή. Και από εκεί και πέρα με το ρολόι άρχισε να πηγαίνει προς τα πάνω αν ήταν up counter ή προς τα κάτω αν ήταν down counter. Για να δούμε λοιπόν ένα τέτοιο σενάριο. Βέβαια, καλό είναι να σας πω και την έννοια του prescaler πρώτα και να κάνουμε μετά 2-3 αριθμητικά παραδείγματα για να δείτε πώς δουλεύουμε με τους μετρητές. Και προσέξτε, αυτά τα παραδείγματα είναι και κρίσιμα και για τις εξετάσεις. Γιατί οι χρονομετρητές έχουν πάρα πολλά πιθανά θέματα τα οποία μπορούμε να σκεφτούμε. Ο prescaler λοιπόν, έστω ότι αυτό που υπολογίσαμε εδώ για έναν 8-μπιτο μετρητή μας είναι λίγο και δεν θέλαμε σε 256 μιλισεκόντ να είμαστε υποχρεωμένοι να μετράμε πόσες φορές υπερχείλησε τελικά ο χρονομετρητής για να βγάλουμε μια μέτρηση χρόνου ακριβίας. Μία λύση είναι να χρησιμοποιήσουμε στην είσοδο του ρολογιού έναν prescaler, όπου εδώ μπαίνει το ρολόι που θα μπαινε κανονικά κατευθείαν στην είσοδο και εδώ γίνεται μία διαίρεση συχνότητας που τη συμβολίζουμε συνήθως με αυτήν εδώ τη μορφή. Ένα δια κάτι. Και μάλιστα το κάτι καλύτερα να το γράψω όχι ως ένα γράμμα, αλλά ως μια δύναμη του 2. Αν έχω έναν prescaler 1 δια 2, δηλαδή το π είναι 1, αυτό σημαίνει ότι για κάθε 2 παλμούς του ρολογιού εισόδου θα βγει ένας παλμός στην έξοδο του prescaler. Με άλλα λόγια, να κάνω ένα λίγο πιο περίπλοκο παράδειγμα με ένα όχι 1/2, αλλά έναν... Λοιπόν, έχω ζωγραφίσει στη δεξιά πλευρά του πίνακα ένα παράδειγμα για 2 τιμές prescaling. Το πρώτο είναι 1/2. Μπορεί να δείτε για παράδειγμα ότι σε διάστημα 2 παλμών εισόδου βγαίνει ένας παλμός στην έξοδο, ή το από κάτω παράδειγμα prescaling 1/4. Για κάθε 4 παλμούς στην είσοδο έχω έναν παλμό στην έξοδο. Ο μετρητής όμως αλλάζει τιμή στην έξοδό του με βάση την αλλαγή του ρολογιού clock τόνος, που είναι η έξοδος του prescaler, όχι του clock που είναι η είσοδος των prescaler. Κατά συνέπεια, εάν εγώ χρησιμοποιούσα prescaling 1/2, η τιμή στην έξοδο του μετρητή θα άλλαζε κατά 1 για κάθε 2 παλμούς στην είσοδο. Αυτό σημαίνει ότι εάν το prescaling είναι 2 εις την π, ο χρόνος ο συνολικός που θα μεσολαβήσει μέχρι να γίνει η υπερχείληση
δεν είναι πλέον 2 εις την νη επί ταφ, αλλά 2 εις την π επί 2 εις την νη επί ταφ. Αν έχω prescaling 1 προς 2, το π είναι 1. Άρα θα ήταν ακριβώς διπλάσιος ο χρόνος. Όχι 256 μιλισεκόντ, αλλά 512 μιλισεκόντ. Γιατί γίνεται πιο αργά η μεταβολή των τιμών στην έξοδο του μετρητή. 2 φορές πιο αργά. Με τη μισή ταχύτητα αλλάζουν. Εάν είχα prescaling 1 προς 4, 2 στο τετράγωνο σημαίνει αυτό εδώ το πράγμα, 4 φορές πιο μεγάλο χρονικό διάστημα θα μεσολαβούσε μέχρι να υπερχειλήσει ο μετρητής. Αυτό μπορεί να φαίνεται ότι βοηθάει λίγο στο να μην κρατάμε λογαριασμό κάθε πότε υπερχειλίζει το σύστημά μου για κάποια διαστήματα και να μπορούμε να καλυφθούμε ότι μεγαλύτερα διαστήματα μπορούμε να τα μετρήσουμε χωρίς να νοιαζόμαστε αν θα γίνει υπερχείληση ή όχι. Παρόλα αυτά υπάρχει κάποιο μειονέκτημα στη χρήση του prescaler. Και το μειονέκτημα αυτό έχει να κάνει με το πόση ακρίβεια μπορούμε να πετύχουμε στις μετρήσεις χρόνου, αν χρησιμοποιούμε prescaler. Σκεφτείτε για παράδειγμα ότι έστω ο μετρητής, αν δεν υπήρχε prescaler, ότι έπαιρνε τις εξής τιμές, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 κλπ. Αν χρησιμοποιούνταν prescaler 1 προς 2, οι τιμές μπορεί να ήταν 0, 1, 2. Εάν χρησιμοποιούνταν prescaler 1 προς 4, οι τιμές μπορεί να ήταν 0, 1. Εάν σου συμβεί να προσπαθείς να μετρήσεις ένα διάστημα, ας πούμε, από εδώ μέχρι εδώ, χρησιμοποιώντας μετρητή χωρίς prescaler, θα έπρεπε να πεις σε ποια ένδειξη βρίσκομαι τώρα αυτή τη χρονική στιγμή. Ας πούμε ότι βρίσκομαι στην ένδειξη 5, όχι prescaler είμαι εδώ. Και εδώ βρισκόμουν στη χρονική στιγμή 1. Η περίοδος μου πόση είναι εδώ, ας πούμε ότι η περίοδος εδώ ήταν ταφ ίσον 1 μιλισεκόντ. Πόσο λοιπόν χρονικό διάστημα είναι αυτό που μέτρησα μόλις τώρα, προφανώς θα πεις 5 πλην 1, οι ενδείξεις όταν πρώτο μέτρησα στην αρχή του διαστήματος και στο τέλος του διαστήματος, επί την περίοδο, επί 1 μιλισεκόντ, ίσον 4 μιλισεκόντ. Εάν χρησιμοποιούσες prescaler 1 προς 2, η χρονική στιγμή αυτή εδώ θα πέφτες πάνω στο 0. Τη χρονική στιγμή αυτή εδώ θα πέφτες πάνω στο 2. Πόση είναι η περίοδος τώρα? 2 μιλισεκόντ, διπλάσια από ό,τι ήταν χωρίς prescaler. Πώς θα κάνεις τον υπολογισμό? Θα πεις 2 επί, θα πεις 2 μείον 1, μείον 0, αφαιρείς τις δύο ενδείξεις, επί 2 μιλισεκόντ ίσον 4 μιλισεκόντ. Προς το παρόν δεν έχει φανεί κάποιο πρόβλημα και τα δύο μετράνε 4 μιλισεκόντ. Όταν πάω να το παρακάνω όμως, να χρησιμοποιήσω το 1 προς 4, οι ενδείξεις που έχω είναι 0, 1, το πρόβλημα είναι θα βρεθεί πάλι 4 μιλισεκόντ, κάτι που δεν το θέλω, αλλά δεν έχει σημασία, θα δείτε ότι λίγο να είχε μεταφερθεί κάπου αλλού. Άρα έχω 1 πλην 0 επί 4 μιλισεκόντ που είναι η περίοδος, πάλι 4 μιλισεκόντ βγαίνει. Εδώ φαίνεται να τυχαίνει να μην χάνω κάτι σε ακρίβεια. Φανταστείτε όμως αν αυτό εδώ δεν ήταν σε αυτό το σημείο, αλλά ήταν λίγο πιο μπροστά. Εδώ, η πρώτη τιμή δεν θα ήταν πλέον 1, αλλά θα ήταν 2. Η πράξη θα ήταν 5 πλην 2 επί 1 μιλισεκόντ, ίσον, όχι 4, αλλά 6 μιλισεκόντ εδώ. Στην περίπτωση που θα είχα
Ναι, έχετε δίκιο. Θα ήταν, επειδή είναι επί 1 μιλισεκόντ, 3 μιλισεκόντ. Σωστά. Εδώ, επειδή θα είχα την ένδειξη 0 ακόμα, δεν έχει αλλάξει να γίνει 1, και εδώ την ένδειξη 2, εδώ δεν θα άλλαζε κάτι. Εδώ θα συνέχιζε να δείχνει 4 μιλισεκόντ. Ομοίως και εδώ. Άρα τι παρατηρώ? Ότι εκεί που δεν είχα pre-scaler, πέτυχα μεγαλύτερη ακρίβεια. 3 μιλισεκόντ. Χάνω λοιπόν σε ακρίβεια όταν χρησιμοποιώ pre-scalers. Αυτό είναι το μειονέκτημα. Και είναι λογικό, γιατί οι αλλαγές γίνονται χονδροειδώς, να το πω έτσι. Γίνονται σε μεγάλα αδρά χρονικά διαστήματα. Σε αδρά χρονικά διαστήματα. Ενώ εδώ αλλάζει ο μετρητής πιο συχνά και μπορεί με μεγαλύτερη λεπτομέρεια να οριοθετήσεις χρονικά διαστήματα. Λοιπόν, να συμπληρώσω πριν τελειώσουμε. Δεν πρόλαβα να σας εξηγήσω αυτά που είπαμε σήμερα, πώς εφαρμόζονται στους συγκεκριμένους χρονομετρητές του Tiny 2313, αλλά θα ήθελα να σας αναφέρω μόνο ότι υπάρχουν δύο ακόμα πολύ βασικές λειτουργίες στους χρονομετρητές, που είναι η λειτουργία Output Compare και η λειτουργία Input Capture. Την Output Compare λειτουργία θα τη χρησιμοποιήσουμε ώστε να προγραμματίζουμε κάποια γεγονότα στο μέλλον με τη βοήθεια του χρονομετρητή, και όταν λέω γεγονότα εννοώ κάποια αλλαγή πάνω στους ακροδέκτες που έχει το σύστημά μου. Ενώ αντίθετα το Input Capture μπορεί να καταγράψει ακριβώς ποια χρονική στιγμή το σύστημά μου συνέβη στο σύστημά μου ένα γεγονός, π.χ. άλλαξε ένας ακροδέκτης εισόδου, και να το υπολογίσω με μεγάλη ακρίβεια, ενώ εγώ εκείνη τη στιγμή ήμουν απασχολημένος ίσως εκτελώντας ένα ατελείως άσχετο πρόγραμμα. Θα μιλήσουμε για αυτά όμως στο επόμενο μάθημα.